27, στο Κυρινό από 84 στο 41, στο Οδοκρόβιο από 92 στο 80, ενώ στο Γάλα από 672.000 τόνους το 2010 έπεσε στους 650.000 τόνους το 2011. Αγρότες κτηνοτρόφοι, η ταξία απευθύνεται σε εσάς και σας λέει ξεκάθαρα να μην πιστεύετε το πολιτικό προσωπικό και τις ξεπλησμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες της Πασεγές, που μιλάνε για ανάπτυξη και προσπαθούν να σας καθησυχάσουν. Το μεγάλο κεφάλαιο έχει βάλει στόχο το ξεκλήρισμά σας και τη συγκέντρωση της γης σε λίγα χέρια. Σας καλούμε να αντιπαλέψετε μαζί μας αυτή την ελεύθερη και καταστροφική πολιτική. Η χώρα μπορεί να αποκτήσει αυτάρκεια σε αγροτικά προϊόντα. Αλλά αυτό δεν γίνεται με τους αντιαγροτικούς κανονισμούς της ΚΑΠ, με όρους της ελεύθερης αγοράς, με τους νόμους του κέρδους και των μονοπωλίων και με όρους των κάθε εγγύς μνημονίων και μεσοπρόθεσμων προγραμμάτων. Όσο ακολουθείται η συγκεκριμένη πολιτική, θα βρισκόμαστε σε ενεργειακή εκμετάλλευση. Η λογιστική λύση που συμφέρει τους μικρομεσαίους αγρότες και συνολικά το λαό για τη διατροφή του είναι οι ριζικές αλλαγές σε επίπεδα εξουσίας και οικονομίας. Είναι η κοινωνικοποίηση όλων των μονοπωλίων σε γεωργικά εφόδια, γητάσματα και φάρμακα ζωοτροφές, ένταξή τους σε κεντρικό σχεδιασμό, κατάργηση της καπιταλιστικής αγροτικής εκμετάλλευσης, κοινωνικοποίηση της γης, παραγωγικός συνεταιρισμός